Φίλοι μου, πριν ξεκινήσουμε, θέλω να ευχαριστήσουμε, πριν από την ομιλία βέβαια, νομίζω ότι οφείλουμε να ευχαριστήσουμε τον κύριο Παναγιώτη Κουβουτσάκη, που με το έργο του, θυμίζοντας τους παλιούς ηγέτες, προάγει την τέχνη και τον πολιτισμό σε αυτή τη χώρα. Δεν θα μιλήσω για τον Παλαμά βέβαια, γιατί θα σας εξαντλήσει ο Λεωνίδας ο λογοθέτης. Εγώ απλά θέλω να μιλήσω για τον Λεωνίδα τον λογοθέτη. Ο Λεωνίδας ο λογοθέτης λοιπόν ανήκει σε μία τάξη σπανίων ανθρώπων, γιατί συγκεντρώνει μια υψηλή θεωρητική κατάρτιση και μαζί μια εφαρμοσμένη καθημερινή επαφή με αυτό που λέμε πραγματικότητα. Υπήρξαν συνάδελφοί του οι οποίοι κατέχουν υψηλές βαθμίδες και στη διεθνή ακόμα κοινωνία, αλλά που δεν κατόρθωσαν ποτέ οι Άγιοι Θεοδόσοι να έχουν μια καταξίωση στον καθημερινό τομέα. Ο Λεωνίδας αξιώθηκε να καταλάβει τη θέση του Προέδρου της εταιρείας των κρατικών ακινήτων και δεν απέκτησε κανένα ακίνητο. Μοναδικός. Έφτιαξε το Αλσάκιο, το οποίο είναι ένα κόσμημα καταπληκτικό, και δυστυχώς, Λεωνίδα μου, το μισό παραμένει εγκαταλελειμμένο και το δίπλα ένα υπέροχο κτίριο, το παλιό δικαστήριο των Αθηνών, και αυτό το διαμόρφωσες, αλλά και αυτό είναι εγκαταλελειμμένο. Είναι ένα μεγάλο πρόβλημα το πώς το κέντρο των Αθηνών έχει υποστεί μία συρρίκνωση και μία εγκατάλειψη. Ο Λεωνίδας λοιπόν ανήκει σε εκείνους οι οποίοι ζωοποιούν, ανορθώνουν, κατασκευάζουν και δημιουργούν προοπτικές για το μέλλον. Θαυμάζω τη δύναμή του, την επιμονή του, που αποτελεί παράδειγμα για όλους εμάς, οι οποίοι μπήκαμε σε μια φάση κατά ανάγκη δοκιμασιών. Διότι το γύρας ουκ έρχεται μόνο. Ύπον. Ο Κωστής Παλαμάς και ο δωδεκάλογος του γύρου. Θα αισθανθείς να σου φυτρώνουν όχαρα τα φτερά. Τα φτερά τα πρωτεινά σου τα μεγάλα. Η Ελλάδα μετά την παλιγερξία του 21 ευτύχησε να αναδείξει μια πλειάδα αξιόλογων ποιητών. Ενδεικτικά. Ο Σολωμός, ο Κάλλος, ο Αλαωρίτης, ο Παλαμάς, ο Σικελιανός, ο Καβάφης, Σεφέρης, Ελίτης κλπ. Οι ποιητές μας βοήθησαν σημαντικά στη διαπαιδαγώγηση των νεοελλήνων.
έγιναν πνευματικοί οδηγητές, πήραν περίλαμπρη θέση στα ελληνικά γράμματα και στη συνείδηση του έθνους. Τώρα δεν θα αναφερθούμε φυσικά στη μεγαλοσύνη όλων αυτών των ποιητών. Ο Παλαμάς γεννήθηκε σε μια περίοδο στήρα για τα ελληνικά γράμματα. Η πνευματική Ελλάδα που βγήκε από το 1921 κατά περίεργο τρόπο αγνώρισε την κληρονομιά της δημοτικής ποίησης. Έσβησε το φως το οποίο διέχυσε ο Σολομός και περιορίστηκε σε ένα στήρο λογιοτατισμό. Φόρτωσε το λόγο με βερμπαλισμό, παραποίησε το συναίσθημα με ρομαντικές υπερβολές, αγνοώντας το παρόν. Ο προφητισμός αυτής της εποχής έμεινε άφωνος σε έναν κόσμο που δεν μπορούσε να ξανάρθει. Έτσι, η γενιά του Παλαμά ανέλαβε το έργο να φέρει την πνευματική άνοιξη σε έναν τόπο ζωής και ελπίδας. Ο Παλαμάς απλώθηκε όχι μόνο στην ποίηση, αλλά παντού, προσγειωμένος και προοδευτικός, απλός αλλά και εγκεφαλικός, μεταφυσικός και φίλος της επιστήμης. Αγαπάει την πατρίδα και δεν κρύβει και την αλήθεια. Θαυμάζει το παρελθόν, αλλά η ελπίδα είναι στο μέλλον. Είναι άνθρωπος συνολικός, καθολικός, ανήσυχος και πρωτοπόρος. Η ποίησή του εμπνέεται από τα πεπρωμένα της φυλής. Ο Παλαμάς είναι σύμμαχος του ελληνικού διαβολισμού. Αγγεί το σήμερα, χωρίς ψευδαισθήσεις. Του αρχαίου και ιδανικού είναι ανανεωτής. Η Νέα Ελλάδα πρέπει να χωρέσει μέσα το αρχαίο πνεύμα, χωρίς στήρα μίληση, χωρίς να εμποδίσει την πρόοδο. Οι μελέτες του για τους Σολομό, Βαλαωρίτη, Δασκαρά του Κάτω, Παρκογράφου, ξανάφερε στην επιφάνεια την νεοελληνική σκέψη. Οι λησμονημένες αξίες ανέβηκαν στο βάθρο του προσέπου. Κανείς δεν δούλεψε όσο ο Παλαμάς για την κάθαρση του τόπου αυτού. Ο Παπαδιαμάντης είναι η ψυχή της ελληνικής ηθογραφίας. Ο Παλαμάς είναι όλα τα. Ο Μούζιος σχετικά. Ο Παλαμάς, χαραγμένος από την βιωτάτη παράδοση του καιρού του, είχε έναν μεγάλο ηρωισμό. Να την απορρίψει ολόκληρη και να πάρει την εδαφικά του χέρια με όλη την καρδιά και με όλη τη σύγκρισή του την ανυπολόγιστη ευθύνη του πρωτοπόρου. Ο Παλαμάς δεν ακολουθεί. Λογική είναι η φλόγα που καίει τα ξερόπια. Ο αγωνιστής που κηρύσσει την αλήθεια. Ο προφητευτής του έθνου. Η Ανάσταση που προφητεύει στο 12ο θα έλθει το 1909 για να σβήσει την τροπή του 1997. Στην ποίηση που υπάρχει η ιστορία ενός λαού, υπάρχει η ιστορία ενός λαού, του ελληνικού
και η ψυχή ενός ποιητή στον εαυτό. Χαμηλώστε. Το ξαναλέω, η Ανάσταση προφητεύει στο 12ο, θα έλθει το 1909 για να σβήσει η ντροπή του 1997. Στην ποίησή του υπάρχει η ιστορία ενός λαού, του ελληνικού, και η ψυχή ενός ποιητή. Σφιχτοδεμένος από την Ελλάδα, ανασθένει μαζί της, μοχθεί με τους πόχους της, χαίρεται με τις χαρές της και λυπάται με τις λύπες της. Αν και ασκητικός, έζησε με βάθος τα γεγονότα της εποχής του. Αγάπησε τον τόπο του, αλλά τίμησε και τους άλλους τόπους. Το έργο του πηγάζει από βάθος αγάπης και πόνου. Γι' αυτό και αξιώθηκε του τίτλου του εθνικού ποιητού. Ο δωδεκάλογος του γύφτου. Ο δωδεκάλογος του γύφτου πάντα εκεί και γοητεύει την παλμική ποίηση. Και εκείνους που την θαυμάζουν και αυτούς που έχουν αντιθέσεις με το έργο. Οι κριτικές ερμηνείες, αναλύσεις κλπ. Έπαιξαν ρόλο ανάλογα με τις εποχές που γράφηκαν. Όλοι πάντως δέχονται ότι το έργο αυτό είναι ένα υποδόμημα πνευματικό με μεγάλη σημασία και βάθος ψυχής. Το έργο του γύφτου είναι βαρύ και δυσκολονόητο. Γι' αυτό πρέπει να δουλευτεί σαν ένα σύμβολο ποιότητας. Το έργο είναι προϊόν 7χρονης εργασίας, 1899-1906, σε μια περίοδο εθνικής ταπείνωσης και πολλών κοινωνικών τάσεων. Η αναταραχή των καιρών εκείνων θα οδηγήσει στο βουδί και το ξαναζωντάνεμα του ελληνισμού. Η εικόνα του γύφτου δεν είναι φυγή της πραγματικότητας, αλλά η φυγή του ποιητή με τα ερωτήματα και τις αγωνίες της συνείδησής του. Ο γύφτος του Παλαμά, όπως τον έπλασε ο ποιητής, είναι ιδανικός και όχι συνηθισμένος. Είναι ωραία πλασμένος, εξυψωμένος, ποετικός, βαθιά ανθρώπινος, ζουρνάς και βιολί, σφυρί και φυσική. Ο μύθος του γύφτου δεν έχει συνέχεια. Κινείται διαχρονικά. Ο ίδιος ήρωας ζει και ενεργεί σε διάφορες εποχές. Η ενότητα υπάρχει στις ρίζες και στο ύφος, όχι στη μόρφη, αλλά στη σύνθεση. Η αποστολή του είναι ιδεολογική και κοινωνική. Η ελληνική σκέψη δεν γνώρισε τέτοιο πρόσωπο, ξεχωριστό, αρνητής και χαλαστής. Μια ορμή, ένας σύμφωνας που σαρώνει τα πάντα. Σαρώνει για να δημιουργεί.
Χρονικά ο δεκάλογος αρχίζει λίγο από την πτώση της Κωνσταντινούπολης. Είναι η εποχή που βήει Μεσαίωνας για να ανατείλει αναγέννηση. Οι νεότεροι χρόνοι και η νέα γενιά των Ελλήνων αυτή τη στιγμή εμφανίζεται γλύφτος, σέρνοντας τη δική του ιστορία και προβάλλοντας τα όρια και την κοσμοθεωρία. Ο μύθος είναι μάλλον ασαφής, αλλά αναφέρει τόσους τύπους που ξεχνάς προς τη γεμίνη τον ίδιο τόπο. Το ποίημα είναι πάντα ζωντανό και λυρικό. Ας νιώσουμε λίγο το λυρισμό του έργου αυτού. Λόγος πρώτος. Ο ερχομός. Τα ξεδιάλυτα σκοτάδια τα χαράζει μια λιγμή λευκότη. Νυχτοφέρνοντας κι αυτή ήταν του νόμου η πρώτη χαραβιέ. Κι ήταν ώρα μεριχρότατη κι ήταν χυμένο λόγυρα κάτι πιο χαϊδευτικό και τα αεράκι. Όταν έρχεται γιωμάτα από τα μπάλσαμα πρωινά των ολοπράσινων πευκόνων και από τα αεράκι. Κι ήταν πέρα κάπου σε μια γη, σε πηγή λαών και χρόνων, κι ήτανε στη Θράκη. Κι ήταν όπου ο κόσμος αντίμαχος με την ίδια ερωτόποδη μανία να αγκαλιάσουν οι λαχτάριζαν την πανόρια βοσπορίτισσα τη μία. Και κατάλαμπρα ντυμένοι καταστάλαζαν και φιλούσαν τα χώματα, τα πόδια της πατούσαν, σαν ακρίδες πέφτουν οι λαοί, μέλισσες εκεί οι λαοί πετούσαν. Κι ήτανε η πανόρια. Δυο γυαλών αφροκάμω την νεράιδα κι ήσουν εσύ, πόλη, ο πόλη. Κι ήταν της γης του περιβόλη, κι ήταν όπου σε μια δόξα των εθνών εταιριάζαν οι πόλοι. Κι ήταν όπου από τα πέρατα του κόσμου, βάρβαροι δυσκολοτέριαστοι, στη Ρωμαία των Κωνσταντίνων, πολεμούσαν κάτω από το λάβαρο των Ελλήνων. Το έργο είναι μονόλογος, όπου ο γύστος, δηλαδή ο ποιητής, διεκτραγωδεί τα πάθη της φυλής και τις αιτίες που οδήγησαν εκεί. Χαράζει παράλληλα την πορεία για το καινούριο αύριο. Καταστρέφει, γκρεμίζει για να απαλλάξει το λαό από τις προλήψεις του και να φτιάξει το μέλλον σε γερά θεμέλια. Φύση, επιστήμη, αρετή. Ο νόμος του Δωδεκάλου είναι ο δρόμος, δηλαδή η κίνηση, η συνεχής πορεία, η εξέλιξη, η πρόοδος, η ανέλυξη. Το προς τα πίσω είναι καθυστέρηση, είναι λάθος, είναι τέρμα. Το μεγάλο, πιστεύω, είναι η δύναμη και η ευθύνη του λαού. Τα λάθη, τα πάθη, οι προλήψεις οδηγούν τον Έλληνα στην κατάπτωσή του. Η ίδια όμως αυτή η ψυχή έχει κρυμμένα στα δάκρυα της τις αναγεννητικές εκείνες δυνάμεις, οι οποίες μπορούν να οδηγήσουν το λαό στην εξύψωση και στην μεγαλοσύνη του. Ο γύφτος είναι μια πραγμάτωση, διαλεκτός και πρωτοπόρος. Μέσα στους ξεχωριστούς, ο ξεχωριστός.
και έσκυψα προς την ψυχή μου, σαν στην άκρη πηγαδιού, και έκλαψα προς την ψυχή μου με κράξιμο του νου και από το πηγάδι το βαθύ, σαν από ταξίδια ξένοι, προς εμένα ανεβασμένη ξαναγύρισε φωνή. Είσαι ο μόνος, είσαι ο ασύγκριτος, είσαι ο χωριστός. Στα μεγάλα τα πετάσματα όλο υψώνει σε, κι είσαι ο νους σου χρυσαετός και η ζωή σου με τις έγνοιες είναι σαν τα παιχνιδίσματα του ήλιου με τα σύννεφα, σαν θάνατος. Όταν ο ήλιος δεν τα καταλύει, στη ματιά που τα θωρεί, κάνει τα σαν πλάστης κόσμους. Παιχνιδίσματα, πετάσματα, ασύγκριτος, μην το πενευτείς. Σίμωσε, άπλωσε το χέρι, βόηθα, γίνε δουλευτής. Τέριαζε, άκουε, φρόντιζε και ρώτα, γύρε, αν θέλεις να υψωθείς. Νίκη σου, ανυπότακτες εσένα πεις, υποτάξου πρώτα. Δείξε εσύ πως πρώτα είσαι ο άρχοντας και εξουσιαστής του θυμού σου, της βουλής σου, της ψυχής σου. Γίνε δουλευτής. Και μια μέρα μόνος βρέθηκε. Έξω από το βούισμα του κόσμου σε μια λίμνη άκρη, εγώ, ασυντρόφευτος, μόνος, εγώ και ο εαυτός μου και έβλεπα τα ολόστρωτα νερά και μαζί τα βαθιά τα δικά μου και άνθιζε άνθος μέσα στην καρδιά μου πιο απαλό για να το κράξω έννοια και τριγύρω αγνό το δειλινό την πεδούλα νόραν κοίμιζε σαν αγκαλιά με ξεβένια. Γιατί σκότωσα την Άγια Σιωπή και το μέγα μυστικό της πάει και πάει και ανατρίχιασε κι η λίμνη κι όλα γύρω μου και πλάι και ο ήχος γύρισε σαν δράκοντας λάγνος προς την πλάση την Παρθένα. Ας γυρίσουμε λιγάκι στο έργο. Ο Ανδρέας Καραντώνης στο έργο του 1979, μιλώντας για το 12ο του Αιγύπτου, λέει πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Οι ερμηνείες του έργου είναι πολλές, εθνικιστικές, διεθνιστικές, σοσιαλιστικές, πραγματιστικές, μεταφυσικές κλπ. Το σύμβολο με βαρύτερα μάτια είναι ηρωικό. Η ρωμιοσύνη, οι ανθρώπινες στιγμές, η νίκη του ατόμου, η εξέλιξη του ανθρώπου και η βαθιά φιλοσοφικότητα στο σύμβολο της ελεύθερης σκέψης. Η ελεύθερη σκέψη που υποστήριξε ο Βασίλης Κουζόπουλος ξεφεύγει από το σύνηθες και μακριά από τη λεπτομέρεια. Προχωρεί στην καθαρή φιλοσοφική ενότητα του μύθου. Ο συμβολισμός εδώ είναι βαθύς και πάει πολύ μακριά. Η ελεύθερη σκέψη, δηλαδή εδώ η απόλυτη ελευθερία, αυτή είναι αφύπακτη και αγγίζει το θύμα. Σκεφτείτε τον Καζαντζέ. Δεν φοβάμαι τίποτα. Δεν ελπίζω τίποτα. Είμαι ελεύθερος. Η ελευθερία για να μην γίνει ύβρις κατά τον Πυθαγόρα δεν πρέπει ο άνθρωπος να υπερβαίνει το θύμα. Η φιλοσοφία χρειάζεται βάθος,
και ηρεμία. Δηλαδή εσωτερική ηρεμία και ελευθερία. Και βέβαια η πραγματική ελευθερία είναι παιδί της αλήθειας. Η ελεύθερη σκέψη ακολουθεί όλες τις δύσκολες έννοιες, οι οποίες συμβολίζουν με εμπόδια και και δεσμεύουν. Εδώ χρειάζεται τόλμη, αυτογνωσία και προσωπική ευθύνη. Η ηθική πάλι ενός ικανού ανθρώπου είναι ανεξάρτητη από προλήψεις και δυσυδαιμονίες. Κατά βάθος δεν υπάρχει ένα έτοιμο σύστημα συμπεριφοράς και ελευθερίας από ψηλά. Αυτό εξαρτάται από τη συνείδηση καπνός. Οι μεταφυσικές ρίζες της ελεύθερης σκέψης είναι γεμάτες ακτινοβολίες του κόσμου που μας πλουτίζουν με ανεξάρτητα και ελεύθερα βιώματα. Ο δωδεκάλογος του γύφτου είναι μια φιλοσοφική αντιμετώπιση του θέματος, η οποία όμως μπορεί να προχωρήσει σε συμπαντικές σκέψεις, ξεπερνώντας τον εαυτό του ανθρώπου και συγκρίνεται με ανώτερες δυνάμεις. Η ελευθερία στην μεγάλη έννοιά της είναι κάτι πολύ μεγάλο, διότι προέρχεται από την πηγή της ίδιας της ζωής. Ο Πλάτων δεν χρησιμοποιούσε τον όρο ελευθερία. Προφανώς την θεωρούσε λέξη μεγάλης ευθύνειας. Όσο ο άνθρωπος προχωρεί στην γνώση, τόσο η λέξη του δυσκολεύει, η θέση του δυσκολεύει. Το σιγάν κρίτον του λέει. Στο γύφτο του Παλαμά όλος ο χρόνος είναι παρόν και το παρόν αυτό είναι πάντα ελεύθερη βούληση και απόλυτη επιλογή. Αυτή η άμποτη και η πλημμυρίδα είναι κίνηση και βασικός ρυθμός του σύμπαντος και όλων που υπάρχουν μέσα. Η υπακοή δεν είναι δημιουργία και επομένως δεν μπορεί ποτέ να οδηγήσει σε σωτηρία. Κάνεις όμως υπομονή όταν πρέπει και αντίζεις σοφή. Λόγος τρίτος. Αγάπη. Περδικός στη τσιγκάνα, όμα γεύτρα, που μιλείς τα μεσάνυχτα προς τ' άστρα, γλώσσα προς τα γης, που μιλώντας γιγαντεύεις και τους κόσμους ξεπερνάς και τα αστέρια σου φορούνε μια κορώνα εξωτικιάς. Σφίξε γύρω μου τη ζώνη των αντρίκων σου χεριών, είμαι ο μάγος της αγάπης, μάγισσα των αστεριών. Μάθε με πώς να κατέχω τα γραφτά θνητών και εθνών, πώς τα απόκρυφα των κύκλων και των ουρανών, πώς να φέρνω αναστημένους σε καθρέφτες μαγικούς τις πεντάμορφες του κόσμου και όλους τους καιρούς, πώς άκους τους δαιμόνους, τους λαούς των ξωτικών, στους χρυσούς να δένω γύρους των δαχτυλιδιών, καθώς δένω και το λόγο δαίμονα και ξωτικό, το χρυσό το δαχτυλίδι στο ρυθμό, πως με τη βούλα σολομόντια να σφραγίζω και να κλειώ τα μεγάλα τα τελώνια σε γυαλί στενό και στη θάλασσα να ρίχνω το γυαλί και να γυρνά μέσα στην άβυσσο το τίσε με την άβυσσο γενιά. Λόγος τέταρτος. Ο θάνατος των θεών.
και έκραξες βραχνά. Το κράξιμό σου δεν μπορώ να τα απολυσμονήσω και έκραξες φωτιά να κάψω τον παράδεισο και έκραξες νερό την κόλαση να σβήσω. Λόγος πέμπτος. Ο θάνατος των αρχαίων. Και οι τριπλές οι πόρτες, οι χρυσές και οι χαλκένιες πόρτες τρίξιμο σαν να βούκηξαν και χωρίς κανένα αγγίξιμο, σάπως μαγεμένες, διάπλετες από μόνες τους ανοίξαν. Και είναι της αλήθειας η διάδοχη της ακέραιας ομορφάδας πιστή, γεροί, απείραχτοι, όλο νέοι και ήλιοι που σου δίδονται να τους χαρείς, πάντα μες στο δρόσος κάποια Απρίλη, οι αθάνατοι και ωραίοι. Απ' τους γυαλούς της Ιωνίας και της Αθήνας στον αέρα, όλα τα πνεύματα τα κάνει καθώς πνέει, και απ' της Ελλάδας τα αγνά χώματα, η σοφία, ο λόγος, ο ρυθμός, οι αθάνατοι και ωραίοι. Τι είναι τα δευτέρια που κρατάνε τα περγαμηνά, σεβαστά κοπάδια που τραβάτε σαν διωγμένα από την κακοκαιρία, και σε τούτα τα βιβλία και στα μνήματα όλα αυτά, ποια διαμάτια, ποια σοφία, ποιοι νεκροί, ποια κόκαλα ιερά. Κάτι σάλεψε, κοιμάτισαν τα πλήθη, ξέσπασε φωνή και μου αποκρίθη. Είναι εδώ κλειστοί μες στα κυβούρια, μες στα τυλιγάδια είναι κρυμμένοι. Για νεκρούς η κλάση ας μην τους κλαίει. Ω οι πηγές οι αθόλωτες της σκέψης, οι ασυγνέφιαστοι της τέχνης ουρανοί, οι αθάνατοι ωραίοι. Και από τις ίδιες πόρτες διάπλατες πριν το στοχαστής, ο Σουλτάνος Καβαλάρης μπήκε, ο χαλαστής. Το μήνυμα του γύφτου είναι σανίδα σωτηρίας. Είναι φωνή ανθρώπινη. Είναι αυτή ψυχής. Είναι μια προσευχή σε πνεύμα αγάπης, ζωής, σε ολόκληρη την αρχαιότητα, το Βυζάντιο, την Παλαιομεσία και ολόκληρο τον κόσμο. Τα πεπρωμένα της ψυχής που θα την υφανθούμε τώρα με ένα νέο σχέδιο, με κινδύνους, αλλά και τα φτερά μας, τα προπινά μας, τα μεγάλα. Ένας τόπος όπου μεγάλοι και μικροί ανανεώνονται με την συντροφιά, το μοίρασμα της μουσικής και την αγάπη. Και μακάρι να συλλάβουμε το βαθύ νόημα του παλαμικού γύρου. Και όλοι που στρέφουν τις σκέψεις τους εκεί, κάτι βρίσκουν και κάτι προσφέρουν στο σύμπαν. Ο Παλαμάς αυτό το έργο το γέμισε με προβλήματα ανθρώπινα και ζωής. Και αυτά τα προβλήματα εμείς πρέπει να τα λύσουμε, αποδεσμεύοντας τις σκέψεις μας από παραδοσιακές κουλτούρες, συντηρητικές και καθυστερημένες ακρότητες. Η αναγέννηση της Ελλάδος ακόμα προσπαθεί να βρει το ηρωικό της πνεύμα, το πνεύμα της φυλής. Ένας Ακρίτας, ένας Μακεδονικός αγώνας, ένας 40, σε μια μακρόπνοη σύνθεση διαφωτιστικής και νευληνικής ψυχοσύνθεσης. Ο Παλαμάς σκεπτόταν
μαζί με το παρελθόν και το μέλλον. Έτσι λειτουργεί ο γύφτος. Τι συνέβη τότε και που πρέπει να φτάσουμε τώρα? Στην ελληνική ψυχή μέχρι σήμερα ζουν όλες οι φωνές του ελληνισμού. Αρχαία, μεσαιωνική, δημοτική και λαϊκή παράδοση. Ο νεότερος ελληνισμός είναι φυσικά γέννημα της μεσαιωνικής, δημοτικής και λαϊκής παράδοσης. Σύμβολο μεγάλο αυτής της εποχής είναι ο Διγενής Ακρίτας, το φοβερό ποίημα του Παλαμά. Καβάλα πάει ο Χάροντας στο Διγενή στον Άδη κι άλλους μαζί. Κλαίει, δέρνεται το ανθρώπινο κοπάδι και τους κρατεί στα λόγου του. Δεμένους στα καπούλια, της λεβεντιάς στον άνεμο, της ομορφιάς στην πουλιά. Και σαν να μην πάτησε του Χάρου το ποδάρι, ο Ακρίτας μόνο ατάραχα κοιτάει τον καβαλάρι. Ο Ακρίτας είμαι, Χάροντα, δεν περνώ με τα χρόνια. Μ' άγγιξες και δεν με ένιωσες να με μαραίνει αλόνια. Είμαι εγώ η ακατάληπτη ψυχή των Σαλαμίνων. Στην Ετάλοφον έφερα το σπαθί των Ελλήνων. Δεν χάνομαι στα τάρταρα, μονάχα ξαποσταίνω. Στη ζωή ξαναφαίνομαι και λαούς ανασταίνω. Ο Παλαμάς, μετά την ήττα του 1897, έγινε ο πνευματικός ηγέτης που οδηγούσε το λαό του σε ένα νέο ξύπνημα, σε μια νέα Ανάσταση. Προφητικά τα λόγια του στη φλογέρα του βασιλιά και στο 12ο του γύφτου. Ο Φάνης Μιχαλόπουλος λέει: αν η φλογέρα του βασιλιά είναι η αναβίωση του ηρωνικού πνεύματος στην πατρίδα, ο 12ος του γύφτου είναι η απολύτρωση όλης της ανθρωπότητας από το δεσμά των ηθικών και κοινωνικών προνήσεων. Ο Μιχαλόπουλος πιστεύει ότι ο Παλαμάς, αγωνίζοντας για την ελευθερία του γένους, προσπαθεί να γλιτώσει την ελευθερία του ανθρώπου, δηλαδή του εαυτού του. Ο Παλαμάς όμως ο ίδιος λέει: είμαι ποιητής του καιρού και του γένους. Είμαι και εγώ ένας γύφτος. Η ψυχή μου τον κόσμο κλεί στο λογισμό της και τα ερωτήματα του παντοτύπου άνθρωπου. Λόγος έκτος γύρω σε μια φωτιά. Έλληνες χριστιανομάχοι και πολύθεοι στερνολείψαν διαλεκτά και μετρημένα και του Ναζωραίου εσείς πιστοί, πλήθια από το ράσο διηγημένα, κράφτε, φωτοκάφτε και αφορίστε. Όλοι δολολάτρες είστε. Και κανείς σας και κανείς, και σοφίας και ανθάμα και τιμής, απ' τον ήλιο της ζωής δεν την επέρνει, την αχτίδα που το φως του φέρνει. Θα έρθει η μέρα και θα δώσετε τα χέρια σας, εθνικοί και Γαλιλαίοι ανοιχτωμάτες, ποτισμένοι το βοτάνι της ζωής, τα φαντάσματα θα δείτε σαν φαντάσματα και θα πλώσετε τα χέρια από όσα ζουν. Να κρατήσετε κι εσείς. Λόγος έβδομος, το πανηγύρι της κακάβας. Και τότε θα σου κράζαμε, δεν θέλουμε, το πανηγύρι μη χαλάς.
Γιορτάζουμε το συντριμμό των αλυσίδων. Τρανοί λυτρωμένοι είμαστε εμείς. Γιούχα και πάντα γιούχα των πατρίδων. Κι αν πέσαμε σε πέσιμο πρωτάκουστο και σε γκρεμό κατρακυλήσαμε, που πιο βαθύ καμιά φυλή δεν είδε ως τώρα, είναι γιατί με τον καιρόν το πλήρωμα όμοια βαθύ, ένα ανέβασμα μας μέλεται προς ύψη ουρανοφόρα. Όλος ο κόσμος, ένας κόσμος, γύφτος. Σε δόξα στρώνα απάνω, πλάστης. Με το σφυρί του και με το βιολί, τις αψεγάδιες της ιδέας η πλάση, σε περιβόλι του μαγιού ένα πανηγύρι και μια πατρίδα γη. Και ο κόσμος θα διαλέξει κάποιον Άτλαντα ή κάποιον Άθο να σκαλίσει απάνω του με χαλοφάνταστος τεχνίτης το άγαλμά μας. Και θα ανατείλει στου ουρανού τα τρίσβαθα πρωτόφανο άστρο ξενοχάραγο και ο κόσμος θα το πει με το όνομά μας. Λόγος 8ος προφητικός. Και θα φύγεις κι από το σάπιο το κορμί, ο ψυχή παραδαρμένη από το κρίμα, και δεν θα βρει το κορμί μια σπιθαμή μες στη γη για να την κάνει μήμα. Και άθαυτο θα μείνει το ψοφίνι να το φάνε τα σκυλιά και τα ερπετά, και ο καιρός μες στους γύρους του τη μνήμη κάποιου σκέλεδρου πανάθλιου θα βαστά. Όσο να σε λυπηθεί της αγάπης ο Θεός και να ξημερώσει μια αυγή και να σε καλέσει ο λυτρωμός, ω ψυχή παραδαρμένη από το κρίμα, και θα ακούσεις τη φωνή του λυτρωτή, θα αρδηθείς της αμαρτίας στο τίμα και ξανά κυβερνημένη και αλαφρή θα σαλέψεις σαν τη φλόρη, σαν το πουλί, σαν τον κόρφο το γυναικείο, σαν το κύμα, και μην έχοντας πιο κάτω άλλο σκαλί, να κατρακυλήσεις πιο βαθιά, στο κακού τη σκάλα. Για τα πνεύασμα ξανά που σε καλεί, θα αισθανθείς να σου φυτρώνουν χαρά τα φτερά. Τα φτερά τα πρότεινά σου τα μεγάλα. Ο τρισυπόστατος παλατικός γύφτος, ατομικός, εθνικός και πανανθρώπινος, όπως κάθε μεγάλο και σπουδαίο έργο. Το πρώτο κομμάτι είναι το ατομικό, το ποίημα το ίδιο. Ο λυρισμός του, ο μύθος, η έμπνευση, ο λόγος, η φιλοσοφική μοίηση, η φημισμένη αντάβια του ποιητή και ο ρυθμός του. Ο στίχος του γύφτου είναι λόγος. Ένας λόγος που κρατάει πάντα ρωμαλαίος. Ένας λόγος που γίνεται μέσα μας σάρξ. Η παλαμική αυτή ποίηση ζει στα έργα της και στα δημιουργήματά της. Ο ίδιος ο Παλαμάς είχε πει: η ποίηση είναι το υπέρτατο λουλούδι του λόγου, ομορφιά πολύτροπη και πολυπρόσωπη. Είναι ο μύστης που αποβαίνει διδάχος. Όπως ο Όμηρος επικαλείται τη μούσα, έτσι και ο Παλαμάς αναφωνεί. Η μούσα με τη φλόγα την αθάνατη πάντα φλογίζει καθημερινά πλουχή. Η μούσα είναι η θεά της ομορφιάς και ο στίχος του σοφού ρυθμού μαγνήτης. Το δεύτερο μέρος είναι ένα κομμάτι του εθνικού ποιητή. Η γλώσσα του Παλαμά κρατάει ό,τι είναι πεζό και ό,τι είναι το σήμερα του ποιητικού λόγου.
Και σε αυτό το λόγο κινείται το εθνικό με παρελθόν, παρόν και μέλλον. Ο δωδεκάλογος του ποιητή ξεκινάει από μια εποχή άτυχη για το γένος, βαριό. Ο ποιητής μας βλέπει μέσα του όλες τις στιγμές του εθνικού έθνους, σαν ένα συνεχές παρόν που αγκαλιάζουν όλα σε μια ενότητα. Νιώθει στα μέσα χρόνια τόσο άνετα, όσο στα αρχαία, στα αναγεννητικά του 21, όσο και στα σύγχρονα. Το τρίτο μέρος, η παλαμική ποίηση απλώνει παντού. Στη φιλοσοφία, τη μεταφυσική, τη θρησκεία, την επιστήμη, την αιωνιότητα. Από τα βάθη των αιώνων, οι ιδέες έγιναν εικόνες και ο γύφτος από Έλληνας έγινε σιγά σιγά πολίτης του κόσμου. Ο δωδεκάλογος που ήταν ένα ποιητικό λάιλμα μετατράπηκε σε αντίλαδο ψυχής ανθρώπινης προφητικής. Ο Έλληνας στους αιώνες έγινε τραγούδι, λειτουργία, αηδόν, τέχνη και σκληρή δουλειά. Έτσι και ο γύφτος, βουλευτής, ικανός, γκρεμιστής, προφήτης, μουσικός, κοσμικός, αναστάσιμος. Λόγια του Παλαμά. Τέτοιο πλάσμα σαν όργανο μιας θείας μυστηριακής βουλής. Το φαντάστηκα πάντα με ένα δικαίωμα πάνω απ' όλα τα άλλα. Την απόλυτη ελευθερία. Μα και με ένα μεγάλο χρέος επάνω απ' όλα τα άλλα. Την απόλυτη ειλικρίνεια. Ο δωδεκάλογος του γύφτου αλλάζει λιγάκι το κλασικό μοντέλο του λυρικού ποίηματος. Δεν είναι ούτε μόνο λυρικό ποίημα, ούτε μόνο λυρικό. Ούτε βέβαια δράμα ή ακόμα βαθιά φιλοσοφία. Ίσως είναι απ' όλα κάτι ξεχωριστό. Φαίνεται ότι το έργο αυτό πήρε μια δική του μορφή που ίσως και ο Παλαμάς δεν του περίμενε. Η πρωτοτυπία του έργου, η έντονη προσωπικότητα του ήρωα, ο κύκλος του πάθους και η εκρηκτικότητα των προσωπικών του ποιητή δεν μπορεί κανένα μελετητή να τον αφήσει αδιάφορο. Πάντα ένας καθολικός ενθουσιασμός φουντώνει από αυτό το έπος. Τα ευγενή πάθη του ποιητή δεν πνίγουν την φωνή της μοίρης, γιατί απλούστατα την καθολιά του. Στου Θεοδόρου Ψήβη το έργο Παλαμάς δανειζόμαστε την έκφραση του πάθους από την ελληνική παράδοση. Αρχίζοντας από τον Όμηρο και τον Ησύδο, με τα πάθη θεών και ηρώων, στην συνέχεια με τα δράματα των Ελλήνων τραγικών και όλη την τέχνη των αρχαίων. Τέλος, στην βυζαντινή ζωγραφική και βέβαια στα εκκλησιαστικά πάθη βλέπουμε ότι και ο Παλαμάς είναι φορτισμένος από την ελληνική παράδοση. Πάθη
αξεπέραστα που τον βαραίνουν, τον οδηγούν και καρποφορούν μέσα του. Λόγος ένατος, το βιολί. Κι αν είμαι δέντρο, είμαι ένα δέντρο από χορδί και μουσική και τίποτα άλλο και ένας ήχος και μια πνοή και ένα τραγούδι μέσα μου. Ω γνώμιο έγνοια ολογισμέ, σας έστρωσα να κοιμηθείτε και αξύπνητα μέσα σε με, μια στάχτη μέσα μου γεννείται, η έγνοια, η γνώση, ο λογισμός, κόσμος νεκρός. Και ρίξου σας παθή δοξάρι προς την τετράτυπη χορδή και χτύπα την και σπάραξέ την, η αρμονία να γεννηθεί. Λόγος 10ος, Αναστάσιμος. Σήμερα μεγάλο κάτι αναπάντεχο ετοιμάζεις και πριν ο ήχος να σε πάρει σε σαλέρι ένα τριχύλα μουσική, βουβή. Το δοξάρι μες στα χέρια μου, μια ανυπόμονη ψυχή και σαν κάτι παραπάνω και από μάγισσας ραβδί, τι ετοιμάζεις, τι ταιριάζεις, πλαστικό βιολί. Σήμερα δεν θα ξυπνήσεις κάποιον που βάθια κοιμήθη και στο είναι δεν θα φέρεις στην αυγή καινούριες χτίσεις. Σήμερα θα κατορθώσεις κάτι πιο πολύ. Τους αθάνατους που πέθαναν και τους είχα θάψει εγώ. Τους αθάνατους που πέθαναν πας για να αναστήσεις της Ανάστασης εσύ μουσική. Λόγος 11ος, το παραμύθι του Αδάκριτου. Ασυλιά, κατά σένα γυρίζω της εκδίκησης ήρθα σπαθής. Την αγγέλα στη φέρνει άνοιξη ο Αδάκριτος, ταιριασμένο του ολέθρου η θεή. Στόμα σώπαινε, μήλα μαχαίρι. Να, μπροστά μου συρμένος νεκρός. Κι ο λαός του σκυφτός στην κορώνα του μου προσφέρει κι ο τίδων λαός. Δεν τι θέλω, δεν ήρθα να γίνω σε ραγιάδες ραγιάς βασιλιάς. Ο λαός μου είναι αλλού. Τώρα θρόνος μου το κοντρεί στα πλατιά της ερνιάς. Μες στους γύρους των κύκλων τα πάντα φεύγουν. Έρχονται, αλλάζουν. Είναι ίδια και μια μέρα θα φτάσει ραγισμού και σεισμού για πάντα. Και, ο παιδιά μου, εσείς μόνο θα μείνετε ορθή στήλη κρατώντας την πλάση. Λόγος 12ος. Κόσμος. Μες στη γη στα σπλάχνα οι ρίζες μας τον αδρό χυμό τον παίρνουν ίσα ολόισα από τα μαστάρια της μητέρας γης και φέρνουν ίσα προς εμάς τα λόγια της. Κι όσα θα σου πούμε εμείς είναι μοίρα και ιστορία και παράδοση της γης. Μια είναι η φύση με όσα ονόματα. Πάει του πρώτου λιπουνιώτη, με δεύτερο πιο απάνω, πιο αξεχώριστη θεότη και με σένα, Ορφέα, σαν πνεύμα, να, κι εμείς και όλα και οι θεοί, κι ήταν η λατρεία μυστήριου και η θρησκεία μουσική. Επίλογος. Παρακολουθώντας το επικό ταξίδι του Παλαμά, βλέπουμε δύο αφετηρίες, την Αθήνα και την Κωνσταντινούπολη. Η αρχαία πολυθεΐα και ο χριστιανικός μυστικισμός εδώ συμπορεύονται. Αθηνά και Παναγία για το ξύδι
είναι πλησιασμένα οράματα και υπέρτατος ύμνος στον Παρθενώνα που στολίζει ως αθάνατο μνημείο τον υγρό βράχο. Ο Παλαμάς ως εθνικός ραψοδός νιώθει τα πάντα και είναι της αλήθειας η διδάχη, της ακέραιας ο προφάτας η πιστή, η αθάνατη και ωραία. Όποιος δεν αγαπάει την στενότερη πατρίδα, αυτός δεν μπορεί να αισθανθεί και την ευρύτερη πατρίδα, δηλαδή την ανθρωπότητα που τη βασανίζουν οι ίδιοι καημοί και τα ίδια βάσανα. Ο Παλαμάς, ένας τιτάνας των νέων χρόνων, γεμίζει το έργο του με λυρικές και επικές ανάβλειες. Απολαμβάνουν την πνευματική μας τέψη. Στο 12ο, η σύγκρουση των ιδεών και οι αντιμαχόμενες θέσεις είναι απόψεις, παίζουν ένα ρόλο καταλυτικό, όπου οι έντονες ιδέες ανθρώπου σιγά σιγά και σκορπίζουν και εκείνο που ζει και συνδημιουργεί μέσα μας είναι το ηθικό, το φιλοσοφικό και το οραματικό. Ο ηθικός πόνος κατευνάζεται σιγά σιγά και μετατρέπεται σε σύμβολο ελπίδας. Θα αισθανθείς να σου φυτρώνουν οχαρά τα φτερά τα πρωτεινά σου, τα μεγάλα. Λοιπόν, Λεωνίδα, μαζί με το δάσκαλό σου, δεν ακούμε, γιατί γύρισα σε εσάς γι' αυτό. Να σας συγχαρώ από την καρδιά μου, πάντα με διδάσκετε. Δεν έχω να προσθέσω τίποτε, γιατί νομίζω πως ήταν πολύ ολοκληρωμένο αυτό η σημερινή διδαχή. Θέλω να πω όμως ότι μερικοί ουτιδανοί εξαρκούν ώστε ένα καλό κοινό να το μετατρέψουν σε όχλο. Οι κατάλληλοι αυτοί με τα τηλέφωνα να βαδίζουν, να χτυπάνε και να μιλάνε και να πατάνε οι άλλοι από πάνω είναι έσχος. Δεν θα μιλούσα, αλλά με εξανάγκασε το πλήθος. Ευχαριστώ. Κάποιος άλλος δεν κάνει. Εντάξει. Ευχαριστούμε πολύ.